οι σκιές μας, οι σκιές του εαυτού μας. Πόσες φορές δεν έχουμε δαπανίσει χρόνο και ενέργεια και κόπο και μέρος από τη ζωή μας με το να τις κρύβουμε. Γιατί μας φοβίζουν. Μας φοβίζουν τα σκοτάδια μας πολλές φορές. Ο Μπορίς Σιρουλίνγκ, ένας πολύ γνωστός καθηγητής νευροψυχολογίας στο Πανεπιστήμιο της Τουλών και επιζών του ολοκαυτώματος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, αναφέρει ότι οι άνθρωποι έχουν δύο τρόπους για να αποφύγουν τα σκοτάδια τους, τις σκιές τους. Είτε προτιμώντας τη σιωπή, είτε φωτίζοντας το μέρος εκείνο στο οποίο αυτοί αισθάνονται αρκετά άνετα να δουν οι άλλοι άνθρωποι και να το αποδεχτούν. Άρα ένα κομμάτι μας φοβάται και την απόρριψη, όταν θα καταστήσουμε κάποιους άλλους δίπλα μας κοινωνούς, μια σκιάς μας, ενός κομματιού μας το οποίο έχει έλλειψη φωτός. Αξίζει όμως να θυμόμαστε ότι η σκιά δεν είναι παρά η έλλειψη φωτός. Δεν έχει ενέργεια, όπως και στη φύση. Και σημασία εν τέλει, για να συνεχίσω και με τα λόγια του ίδιου του συγγραφέα και καθηγητή, στην αληθινή ζωή σημασία εν τέλει έχει ο άνθρωπος και η θέση του απέναντι στον ήλιο και ο ήλιος που τον φωτίζει. Αρκεί η δική μας θέση απέναντι στον ήλιο να είναι σε τέτοιο σημείο το οποίο να φωτίζει τις σκιές μας. Κάποια πράγματα είναι στο χέρι μας. Αξίζει να δούμε απέναντι σε ποιον ήλιο θέλουμε να σταθούμε.